Γεια σας. Γεια σας. Τρίτη τοποθεσία, στον Άγιο Σωζόμενο. Σωστά. Ναι. Το είπα σωστά. Ναι. Ας το διάλογο. Κρυώνεις. Όχι καλέ, Κάνει γιατί κρύο, το λες. όπως είδα τα πλάνα intro. Κάνει λίγο κρύο. Είμαστε ανοιχτά από παντού. Είναι ανοιχτός χώρος βασικά. Έχει καλό καιρό, ναι, είναι ανοιχτός ο χώρος από παντού. Ήρθαμε και εδώ να δούμε λίγο τι γίνεται. Εδώ θα γίνει με πολύ σοβαρότητα βέβαια, με πολύ ηρεμία. Δεν θα βάλω music box και laser εδώ πέρα κλπ. Θα παίξουμε με κάποιες συσκευές REM-Pod Catballs. Λογικά εδώ θα βάλουμε και Spirit Box, γιατί υπάρχει αυτή η συχνότητα ειδώνης εδώ μέσα, λόγω πλήθου, δεν είναι τσιμέντο, αυτό είναι πλήθος, με άχυρα. Πάλι με τα κορίτσια, Paranox, like, subscribe, bla bla, τα βλέπετε από κάτω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Δεν θα κάνουμε, όσοι ξέρετε εδώ πέρα, δεν θα κάνουμε κάτω στην εκκλησία και στο μνημείο, θα κάνουμε μόνο σε αυτό το χώρο εδώ. Όσο κρατήσει εδώ, δεν θα βγούμε παρά έξω, σεβόμενοι όλη την ιστορία και τη γη, το τι υπάρχει εδώ. Μας ξέρετε, αυτό κάνουμε. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν, Ωραία, πάμε. λίγο να δεν χτυπάμε πάνω γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Όχι πολύ σιγά, ίσα. Ωραία. Πάμε να συστηθούμε. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος. Καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Καλησπέρα, είμαι η Σπυρούλα. Καλησπέρα, είμαι η Ρίτα. Πάμε προς το παρόν με λίγο φως να δούμε τι και πώς. Και είναι και τα Catballs. Πού έβαλες catballs? Σε όλες 1, τις τρύπες. 2, 3. 4. Και Εδώ δεν έχω βάλει γιατί δεν το βλέπουμε. και εδώ πέρα. Όπου βλέπουμε κιόλας. Οκ. Σαν βγάλω εκεί. Θα φανούν τα catballs γιατί υπάρχει και το σκοτάδι. Θα είναι πιο Οπότε, αισθητά. Ναι. Κάνει λίγο κρύο. Ωραία είναι όμως. Ωραία. Κορίτσια, θέλετε να αρχίσετε εσείς που έχετε ξαναέρθει εδώ πέρα να πείτε και λίγο Τον backstory. και το backstory και γενικά τι έχει ακουστεί εδώ πέρα και, Ναι, εσείς μιλήστε, Λοιπόν, μιλήστε. και τι έχει γίνει και από την προηγούμενη φορά. Ναι, έχουμε έρθει αρκετές φορές στο χώρο εδώ. Όσοι μας ξέρουν γνωρίζουν για τις έρευνες που είχαμε κάνει εδώ. Είναι ένας χώρος με τεράστια ιστορία ο Άγιος Σωζόμενος. Είναι ένα εγκαταλελειμμένο χωριό όπου έγιναν, λέγεται, το διευκρινίζω, ότι είχαν γίνει σφαγές. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο αρχοντικό που λένε ότι μάλιστα... Δείχνεις μου τι πρέπει να πω. Βρισκόμαστε στο σπίτι, το οποίο τότε καιρό το θεωρούσαν αρχοντικό, ήταν από τα πλουσιόσπιτα, όπου εδώ έλεγαν ότι έμενε η μάγισσα του χωριού, η οποία ήταν σε νεαρή ηλικία. Η ιστορία λέει πως η κοπέλα που ζούσε σε αυτό το σπίτι είχε φάει ερωτική απογοήτευση λόγω του ότι της είχαν προσκολήσει την ονομασία της μάγισσας, Τη Ρετσινιά. τη Ρετσινιά, και είχε αυτοκτονήσει, έπεσε από το μπαλκόνι κάτω. Εδώ που βλέπουμε. Σημειώνουμε ότι απλά λέμε τι ακούστηκε, τι ακούγεται για το τι χώρο. λέγεται. Δεν είναι κάτι... Δεν είναι Δεν συμπέρασμα. είναι γεγονός, ιστορικό γεγονός. Ούτε η έρευνά μας. Είναι λαογραφία. Γνωστή, ναι, ιστορία που ακούγεται για το σημείο. Όπως ούτε και στην έρευνα είδαμε κάτι που Είχε αλλάχτεί την τελευταία φορά. Ναι, την τελευταία φορά η έρευνα ήταν καμία σχέση. Ναι. Και πάμε απόψε μαζί σας να δούμε. Πάντως είναι πολύ ησυχία. Ναι. Είναι πάρα πολύ ησυχία. Καλά, και προχθές ήταν ησυχία στην αρχή. Είναι μέχρι να πιάσουμε την ενέργεια. Ο πάνω δρόμος, Πάνω είναι δρόμος όπου δίνει. Εγώ αυτό που έχω τόση ώρα στο μυαλό μου και ήθελα να ρωτήσω είναι ότι αν μαζί μας εδώ βρίσκεται κάποιος κάτοικος του κύματος της τότε εποχής. Κάποιος που ζούσε σε αυτό το σπίτι ή σε αυτό το χωριό.
ή κάποιος που μπορεί να πέθαινε στις μάχες που έχουν γίνει εδώ πέρα. Αν υπάρχει κάτι. Και από τις δύο πλευρές, έτσι. Μπορεί να επικοινωνούμε και κάτι από την πλευρά των Τουρκοκυπρίων. Ποτέ δεν ξέρεις. Είπα ότι υπάρχει, αν υπάρχει κάτι, μπορεί να μας δώσει ένδειξη πάνω στις συσκευές που έχουμε τοποθετήσει εδώ στο χώρο. Είμαστε εδώ με απόλυτο σεβασμό. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ζούσε. Είναι αυτό το λίγο το πικ, το λίγο. Μαζεύει ενέργεια όμως, Σαν να σου δείχνει την παρουσία αυτό το... ότι είμαι εδώ. Ζούσες σε αυτό εδώ το χωριό? Να πω πάνω λίγο σε αυτό, sorry. Για κάποιους που δεν γνωρίζουν. Επειδή είναι και μόδα το τελευταίο καιρό να λένε και να κάνουν debunk συσκευές. Εδώ δεν υπάρχουν καλώδια, δεν υπάρχουν κολόνες, δεν υπάρχει κεραία, δεν υπάρχει τίποτα. Το electromagnetic capacity που μαζεύει ένα dust rempot, το μαζεύει από ηλεκτρομαγνητισμό που υπάρχει στον χώρο. Μεταλλικά στοιχεία, οικοδομικά υλικά κλπ. Αυτός ο χώρος δεν έχει ούτε σίδερα ούτε οικοδομικά υλικά. Είναι τσιμεντό πλήθος ή πλήθος σκέτο. Δεν υπάρχουν κεραίες, δεν υπάρχουν καλώδια. Οπότε το capacity που μπορεί να μαζεύει αυτό το rempot δεν είναι από υλικά στοιχεία ή από ηλεκτρομαγνητισμό που υπάρχει στον χώρο από κεραίες, τηλεφωνίας ή ρεύματος. Οπότε αν ενεργοποιούνται τα rempot τώρα, το capacity από το παίρνει. Από εμάς. Σημείωσε ότι δεν έχουμε ούτε σήμα. Δεν έχει σήμα το κινητό. Δεν υπάρχει δεν έχει σήμα, οπότε ακόμα αυτό είναι μια έξτρα απόδειξη ότι... Πιο πολύ το EMF, το οποίο το έχω κλειστό, αυτό είναι που ενεργοποιεί από το κινητό. Αυτό θα βάραγε τώρα. Δεν πρέπει Αυτό θα πήγαινε στο Θεό τώρα. Όχι, Κοίτα. Ναι, αλλά το έχει σε λειτουργία πτήσης. Ακούτε χτύπους από εκεί? Όχι, δεν άκουσα. Προσπαθεί να πιάσει. Όχι, τώρα το βάλει λειτουργία, το είχα θόρυβο. Τώρα μπήκε. Το είχα θόρυβο, τώρα το βάλει λειτουργία. Λοιπόν, κοίτα με τη λειτουργία πτήσης. Δεν μοιάζει. Αφού δεν έχει σήμα. Ναι, γιατί πριν αθόρυβο προσπαθεί να πιάσει και πάλι δίνει. Ωραία, ο Χρήστος ακούει κάτι δίπλα. Όχι, από μακριά είναι. Από τις φάρμες. Τις φάρμες. Farmers. Ναι, έχει και Φάρμες. Farming. Δεν σας βγάζει ένα συναίσθημα ότι δεν θες να κάνεις ερωτήσεις το. και ότι θες απλά να κάτσεις, να καταγράψεις το χώρο και ότι... Δεν σου βγαίνει ρε παιδί μου. Ωραία, να προτείνω κάτι. Μπορούμε απλά... Να φύγουμε. Όχι, μπορούμε απλά να κάτσουμε να συζητάμε και να συζητάμε και για το χωριό και για την τότε εποχή και αν θέλει να μας δώσει, το έχουμε κάνει πολλές Τι άλλο φορές. να συζητήσουμε για την εποχή εκείνη ρε φίλε. Πόσο αίμα έχει χυθεί εδώ. Έχουν πεθάνει πάρα πολύ εδώ. Ναι, λογικό. Οπότε αν αυτό που μόνο το ενεργειακά είναι... Ναι. Όλη αυτή η χώρη, παιδιά, σαν τη Μόρνα, σαν όλα αυτά τα μέρη στην Ελλάδα που έχουμε. Αυτό το λαμβάνουμε εμείς τώρα. Γι' αυτό είμαστε down. Προσέξτε ότι πέσαμε. Ναι. Πέσαμε πολύ. Πάντως θα μου έκανε μεγάλη εντύπωση και θα μου άρεσε προσωπικά αυτό που είπα. Αν υπήρχε επικοινωνία και με κάποιον που έχει πεθάνει από την εκεί πλευρά. Ναι, θα μπορούσε. Με κανένα spirit box. Θα ήταν, πιστεύω, ωραία εμπειρία. Να κάνουμε με spirit box. Θα δοκιμάσω. Εδώ τι είναι το EMF. Αυτό εγώ... Βέβαια είναι πολύ χαμηλή. Πολύ χαμηλή ενέργεια. Δεν... Και τον Τάσ που έδωσε πριν ήταν όσο για να δείξει ότι... Βρίσκεται- Ναι, αλλά κοίτα, αλλά πού υπάρχει ο ηλεκτρομαγνητισμός εδώ ρε παιδιά. Δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει καθόλου εδώ. Καθόλου. Βρίσκεται κάποιος... Τώρα το είδατε ότι δεν είναι το κινητό ή όχι, κάτι. όχι. Ξεκάθαρα. Ήμασταν όλοι δίπλα, παιδιά. Εδώ είναι το... Ωραία. Είναι πλήθος. Πλήθος είναι, δεν είναι. Τώρα είναι... άμα έχεις, ας πούμε εσύ... Κάτσε, περίμενε, γιατί είναι πολύ φωτεινό.
Αν το επηρέαζες εσύ Ναι. με κάποια ηλεκτρονική συσκευή, τώρα που πλησιάζεις θα χτυπάγες σαν τρελό. Αυτό είναι όλο πλήθος με άχυρα, στάχια μέσα και τέτοια. Όπως χτίζονταν παιδιά πριν πόσα χρόνια τα σπίτια. Νερό, λάσπη. Ναι, αυτό. Μ' αρέσει αυτό που κάνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κοίτα, πάντα οι πιο δυνατές έρευνες, ενδείξεις μάλλον, Με το πήγες Μαρία εσύ εκεί. ναι, αργούν να ξεκινήσουν. Εκεί κάτσε. Ναι. Κάνε λίγο πίσω. Η Ρίτα Εκεί, φταίει. εκεί. Υπάρχει κάποιος στρατιώτης. Ο συντονισμός μπορεί να γίνει τρομαγνητικά. Μπορεί να βρει και το σημείο η Ρίτα που γιώνεται και να δημιουργεί ηλεκτρομαγνητισμό. Ωραία, αν έρθει από εδώ. Αυτό εδώ πέρα. Δεν είναι ότι φταίει η Ρίτα. Θέλει. Το κόκκινο άναβε. Θέλει. Μετράει. Δεν είναι ότι ευθύνεται η Ρίτα ότι έχει κάτι η Ρίτα πάνω της. Είναι το σημείο που κάθεται. Έλα πιο εδώ. Ακόμα, αλλά πιο. Οπ. Πήγαινε ξανά εκεί. Εκεί. Έλα λίγο μπροστά. Έλα λίγο. Μαλάκα, ναι. Το βλέπετε. Είναι συντονισμός. Πρόσεξε. Πάμε τώρα στο παραφυσικό κομμάτι. Μέσω του ηλεκτρομαγνητισμού της Ρίτας χρησιμοποιείται για να ενεργοποιήσει αυτό. Δηλαδή επιστημονικά το κάνει η Ρίτα. Με τον ηλεκτρομαγνητισμό που εκπέμπει. Παραφυσικά χρησιμοποιεί κάτι την Ρίτα για να λειτουργήσει. Ο συντονισμός στο που θα κάτσεις ακριβώς. Μπορεί εκεί που κάθεται η Ρίτσα χωροχρονικά. Ρίτα. Η Ρίτσα λέει είναι αδερφή μου, sorry. Μπορεί η Ρίτα εκεί που κάθεται χωροχρονικά, εκεί να υπάρχει άνθρωπος, να υπάρχει κάτι άλλο. Φαντάσου εδώ πέρα. Εγώ απλά έφυγα από εκεί και ήρθα και Παράδειγμα, στάθηκα εδώ. χωροχρονικά εδώ είναι άλλο μέρος. Είναι κάτι άλλο. Είναι Ναι. κάτι που έχει κόσμο. Και εκεί, παράδειγμα εδώ, υπάρχει κάποιος. Πηγαίνοντας κοντά, είναι σαν να ταρακουνάς τον ηλεκτρομαγνητισμό και να δίνει αυτό. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι γίνεται. Καταλαβαίνεις. Πάντως τώρα έχει σταματήσει. Ναι, αλλά εσύ γιατί είσαι έτσι. Πώς? Είσαι εντάξει. Είναι σαν watcher. Ναι. Ναι, είναι Παρακολουθεί. έτσι. Απλά έφυγε από εκεί, ήρθε μόνη της εδώ. Ναι, τούτον ένιωσα ότι έπρεπε να Ας κάνω. να κάνω Άρα ό,τι νιώθω. θεωρείς ότι θα ήταν καλό να επικεντρωθούμε στο κομμάτι δίπλα. Όχι. Μα θέλω άλλους ζάμε. Θέλεις άλλους. Όχι. Γι' αυτό έφυγα και ήρθα εδώ μόνη μου. Οκ. Απλωθούμε. Μπράβο. Αν υπάρχει κάτι εδώ, χρησιμοποιείς τη Ρίτα που κάθεται εκεί για να έρθει σε επικοινωνία μαζί μας. Αν είναι κάποιο intelligent που μπορεί να ακούσει αυτό που λέω, που μπορεί να με καταλάβει. Κάτι που μπορεί να επικοινωνήσει. Και βρίσκεται εδώ. Αν είναι κάτι εδώ πάντως, σαν μνήμη ή αν οντότητα ή χωροχρονικά κάτι, ενεργειακά κάτι και θέλει και μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας, πηγαίνοντας κοντά σε αυτές τις συσκευές, τα όργανα που έχουμε απλώσει γύρω-γύρω, μπορείς να τα ενεργοποιήσεις. Μπορείς να αλληλεπιδράσεις μαζί τους. Κάνοντας ένα θόρυβο ή κάποια λαμπάκια θα ενεργοποιηθούν που εμείς θα τα δούμε και θα τα καταλάβουμε. Κάνοντας το αυτό, μας βοηθάς να κατανοήσουμε τι είσαι ή τι θέλεις να κάνουμε και να επικοινωνήσουμε. Αν είναι κάτι που μας καταλαβαίνει και μας βλέπει, μπορεί να μην είναι τίποτα από όλα αυτά. Ή απλά εδώ πέρα σε άλλο χωροχρόνο να είναι ένας δρόμος με ανθρώπους. Μπορεί να είναι ένα σπίτι εδώ. Το οτιδήποτε μπορεί να είναι εδώ. Και πηγαίνοντας πάνω κάτω, να, αυτό να ενεργοποιείται. Ή μπορεί και όχι. Τώρα σιώπησε. Εντελώς. Δικιά σας θεωρίες, πάμε.
Χρήστο, για να πηγαίνεις πάνω κάτω κάτι σκέφτεσαι. Δεν ξέρω, εγώ νιώθω ότι έχουμε να κάνουμε με ενέργειες, να το πω έτσι λίγο πιο απλά, εκείνης της εποχής. Εντάξει, συνήθως όταν πηγαίνουμε σε χώρους, Δίνει πίσω σου. όταν πας σε χώρους αφομοιώνεις Ναι, το περιβάλλον και νιώθεις ότι υπάρχει αυτό. ναι. Δεν είναι κακό. Αυτό λέγεται και vessel, δοχείο που λέμε. Και έχεις και την ηθοποιία που βλέποντας παίρνει το μυαλό σου κατευθείαν σε ρόλο, Ναι. οπότε το απαθανατίζεις. Καταλαβαίνεις, το κάνει αυτό συνέχεια. Θυμήσου στις γυναίκας πώς Ναι, έκανε. Είχε πάρει το ρόλο του παιδιού. Βρισκόμαστε μέσα, είμαστε μέσα στο χώρο σου. Θέλουμε απλά να επικοινωνήσουμε μαζί σου, με σεβασμό πάντα, και να μας δώσεις κάποιες ενδείξεις μέσω όποιας συσκευής θες εσύ. Κάνε και μια βόλτα εσύ για μας γύρω-γύρω. Δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε το χώρο σου σε καμία περίπτωση. Αν υπάρχει παράδεισος... Ρίτα, γιατί δεν μιλάς? Περίεργη Ρίτα. Θα μιλήσω. Όταν Παιδιά, πρέπει. όσο έρευνες έχουμε κάνει εδώ στην Κύπρο, η τύπισσα δεν μιλάει. Ζω. Θες, Ζω. Πώς μπορούν παγουέντε. θες, Θέλω ένα. θες ένα ή θες έναν? Τι ωραία πέρασα. Τι ένα θες. Εκεί μπορεί να έχει φίδια. Μεγαλύτερη φοβία. Τα φίδια. Το Μπέλ τι έγινε, δεν θέλει? Μικρό. Καλλιόπι. Καλά η οποία. Και αυτό πήγε τέρμα όταν είπε Καλλιόπι, Καλλιόπη. Καλλιόπι. Είσαι Καλλιόπη. Καλλιόπι. Νομίζω είπε μας το την προηγούμενη φορά το Καλλιόπι. Νομίζω. Καλλιόπι. Καλλιόπι. Καλό. Παλιό όνομα. Πολύ παλιό όνομα έτσι. Ωραίο όμως. Ναι. Ωραίο. Κυρακαλλιόπι. Γιαγιάδες. Κύριε Ναι. Καλλιόπη, είσαι μαζί μας? Άλλος πήγε έξω. Μήπως είναι η έξω, κοπελίτσα. Ποια κοπελίτσα? Στην ιστορία που αυτοκτόνησε. Η μάγισσα του Μάγισσα. χωριού. Γιατί οι λαογραφίες από κάπου βγαίνουν, δεν είναι... Δεν είναι τυχαίες. Όχι. Λαογραφίες όμως δεν υπάρχουν στοιχεία. Ναι. Ποτέ δεν υπάρχουν στοιχεία σε αυτά. Για να μην γίνει ρόμπα το χωριό, η περιοχή. Μην ξεχνάς ότι τότε ντρέπονταν γι' αυτό. Σαφώς. Μήπως είσαι η μάγισσα του χωριού. Γεια σου. Μήπως Γεια είσαι σου. μάγισσα. Άρα υποθέτω ότι είσαι. Άμα πει και μάγια, τα γουστάρω φουλ. Α, κομπλέ. Έλα, ξεκίνησες να Ή να μιλάς. πει- Ή να πει μάγισσα απλά. Μπορεί να το πει. Αν είσαι εσύ, μπορείς να μας πεις τη λέξη αυτή. Μέσω της συσκευής που βρίσκεται εδώ. Η μάγισσα. Την είχαν βγάλει μάγισσα. Από το χωριό. Η κοπέλα Για τις μπορεί- φημίες. Ναι, μπορεί να μην ήτανε, να είχε γίνει κάτι, γιατί και στα χωριά όταν γίνεται κάτι βγάζουν πράγματα που δεν στέκουνε. Την πιστεύεις. Την πιστεύεις ή τι Τι πιστεύεις? πιστεύεις. Τι πιστεύεις? Εγώ πιστεύω ότι η κοπέλα μπορεί ας πούμε να έχει κάποιον δεσμό που δεν έπρεπε ή να μην είχε μείνει έγκυος ή να είχε κάνει κάτι και να είχαν βγάλει στο χωριό τη φήμη ότι είναι μάγισσα. Γινόντουσαν εκείνες τις εποχές. Ίσως τη σκότωσαν και δεν ήταν αυτοκτονία. Εγώ πιστεύω ότι τη σκότωσαν οι γονείς της. Λόγω του ονόματος που της βγάλανε. Γιατί ήταν ντροπή. Καλλιόπι ή όποιος είναι εδώ, από αυτά που συζητάμε, αν μας ακούς, εσύ Καλλιόπι ή κάτι άλλο, αν πας κοντά σε αυτά τα μπαλάκια, τα φωτεινά που είδες, αν ενεργοποιήσεις κάποιο,
σημαίνει ότι πέφτουμε μέσα σιγά σιγά. Δεν σου βάζω δύσκολα, ότι σιγά σιγά πέφτουμε μέσα στην ιστορία σου. Οκ, ευχαριστώ. Θα το ξαναλάβεις. Μήπως εννοείται ότι τη διώχνανε από το σπίτι. Μάλιστα. Θα σε βάλω thumbnails, φάτσε σου. Νομίζω ότι σήμερα συνδέεται πάρα πολύ με τη Ρίτα. Έτσι γίνεται σε κάθε μέρος διαφορετικά. Ναι. Μίλα Ρίτα. Αφού και όταν πήγες εκεί άρχισε το EMF. Και τώρα σιγά σιγά που αρχίζεις και το πιάνεις, αρχίζουν και ενεργοποιούνται. Νίκο, έλα. Κάνε μου το φως. Δεν βλέπω καθόλου από την οθόνη. Αυτό θα το πάρω ως ναι, ότι σε Λαμβάνω. διώχναν από το σπίτι. Μπαίνει σε. Όχι. Ναι, σε Με πέφτει λίγο αυτό το αδρανείς. Αν υπάρχει. Τι αισθάνεσαι για αυτή την κοπέλα? Εγώ. Ναι. Εγώ αισθάνομαι ότι εν μέρει η ιστορία είναι πραγματική και όχι μόνο αυτό. Από τον έρωτα που είχε, που έφαγε την απόρριψη, είχε μείνει και έγκυος. Αμέ, ναι. Πρώτα. Οπότε τη διώχνανε οι γονείς από το σπίτι, λόγω της δυσφήμισης που είχε και στο χωριό. Ναι, συνέχισε, Γιατί ήταν πολύ Αυτό είναι. σημαντική η φήμη στο χωριό τότε. Το όνομα. της Το όνομα οικογένειας. ακόμα είναι στα χωριά. Ναι. Μαθαίνοντας ότι η κοπέλα είχε μείνει και έγκυος και ότι έμεινε και μόνη γιατί έφαγε την απόρριψη από τη δυσφήμιση, την έδιωχναν οι γονείς, αυτή δεν ήθελε, με αποτέλεσμα την αυτοκτονία της. Έτσι εκλαμβάνω εγώ. Άρα πας προς την αυτοκτονία, Ναι. όχι τη δολοφονία. Όχι. Όχι. Και την είχαν πειράξει και άλλοι στο χωριό. Την είχαν πειράξει. Για να τη βάλουν στο σωστό το δρόμο, να θεωρούσαν ότι είναι τρελή. Η τρελή που κάνει μάγια και το ένα και το άλλο. Κάστρο, νέος. Κάπως. Κάπως συνδέεται. Το κάστρο είναι παλιό οίκημα, τέλος Οίκημα, πάντων. αυτό. Και το νέος ότι πέθανε σε μικρή ηλικία. Ναι. Ωραία. Θα σου κάνω λίγο σαν συνέντευξη. Νιώθεις λίγο τη στεναχώρια της, λίγο συνδέεσαι κάπως. Ναι. Εγώ νιώθω ότι ό,τι έγινε, έγινε νύχτα. Και η κοπελίτσα στεκόταν ακριβώς εδώ, Εκεί που είσαι. πριν να αυτοκτονήσει. Ναι. Γι' αυτό έχεις πάει εκεί. Με το νυχτικό της, μαύρο μαλλί, μέχρι εδώ. Ξυπόλυτη, Γιατί κοιτάξεις να για έξω. γιατί νομίζω ότι κάτι βλέπω. Άσπρο. Άστη. Άστη. Ξυπόλυτη και γύρω στις 4 είχε πέσει από το μπαλκόνι. Την είχε πάρει την απόφαση ή όταν στεκόταν εκεί σκεφτόταν ακόμα τι θα κάνει? Την είχε πάρει από την ώρα που στεκόταν εδώ. Στον χώρο σου. Μάλιστα. Στον χώρο σου. Κάτσε να δείξω λίγο. Πάντως, κοπελίτσα, όποια είσαι εδώ, εγώ απλά τα δείχνω άλλη μια φορά. Άμα θες, κουνώντας τα, πηγαίνοντας κοντά, αυτά θα ενεργοποιηθούν. Αυτό τι φάση. Θες να πας από εκεί ή θες να μείνεις εκεί? Αυτό άναψε. Ό,τι νιώθεις. Να Νομίζω. πάω. Και το EMF δίνει. Άναψε. Νομίζω, γιατί το έζησα και τους κάνω. Αλλά δεν δίνει σημασία, γιατί δεν ξέρω αν ισχύει. Δεν ξέρω, οπότε κάθομαι εγώ από εκεί. Πάντως όταν η Ρίτα έλεγε, έκανε αυτή την, πώς τη λένε, Τι Αναπαράσταση. αναπαράσταση, ξεκίνησαν να δίνουν. Αναβίωμα βασικά. αναβίωμα, ναι. Και τον τας δίπλα και η συσκευή εδώ και το EMF. Άρα μιλάμε για μια κοπέλα που στην ουσία αναγκάστηκε να αφαιρέσει την ίδια της τη ζωή
μη μπορώντας να αντέξει και τους δικούς της ανθρώπους, την πίεση που τις είχαν και όλο αυτό που γινόταν στο χωριό. Ερωτική Απογοήτευση. απογοήτευση, η δυσφήμιση από το χωριό. Τους γονείς που τη διώχνανε. Τους χωριανούς που τη πειράζανε σεξουαλικά. Την εγκυμοσύνη της. Ήταν φαγιάκυρο. Η εγκυμοσύνη ήταν ανεπιθυμητή. Λογικά. Ναι. Υπάρχει, εφόσον αν υπάρχει όντως η κοπέλα εδώ πέρα, Σου φωνάζει. θεωρώ ότι μπορεί να υπάρχει κάποιος από τους γονιούς της ή ο πατέρας της ή η μάνα της σε αυτόν εδώ το χώρο. Έβαλα και εκεί 3 cat balls. Ναι. 1, 2, 3. Δεν είχα ξεχάσει. Πολύ ησυχία, πολύ. Δεν είναι ενεργειακά, είναι έντονο. Βαρύ. Δεν μπορεί να αποτυπωθεί στην κάμερα τόσο. Ναι. Ενεργειακά, ναι, μα γι' Είναι αυτό είμαστε γεμάτο. down. Είναι βαρύ. γεμάτο. Για μένα. Κανένας. Πολύ. Σκοροϊδεύει. Πρέπει να φύγεις από αυτό το σπίτι. Δεν είσαι ευπρόσδεκτη πια. Θέλουμε το μέτωπο μας καθαρό σαν οικογένεια και εσύ μας χαλάς τα πάντα. Να το κάνουμε πιο σωστά. Τι, το κοινό. Η πόρτα είναι εκεί, δεν θέλω να σε βλέπω μπροστά στα μάτια μου, φύγε. Τι με κοιτάς, φύγε. Φύγε, είπα, εδώ δεν είναι το σπίτι σου. Μας έχεις κάνει ρεντίκολο σε όλο το χωριό. Δεν θέλω να λέω ότι είσαι κόρη μου. Είναι ψέματα. Ψεύτρα είσαι εσύ. Δεν είμαι ψεύτρα, αλλά την αλήθεια. Και όλα αυτά που λένε για σένα, Επιτυχία. δηλαδή, όλοι είναι ψεύτες και εσύ λες πάντα αλήθεια. Φύγε. Θέλω να φύγεις. Τώρα καλύτερα. Σε έδερνε ο πατέρας σου. Με το μπούρδα. Πήγα να πω θα μας μιλήσεις. Ωραία. Τι λέει, ρε. Ωραία. Επέλεξε. Θες να μιλήσεις με μένα? Αν θες με μένα, ενεργοποιείς οτιδήποτε θες. Είμαι ο Νίκος. Θες να μιλήσεις με τον Χρήστο? Θες να μιλήσεις με τη Ρίτα? Θες να μιλήσεις με την Σπυρούλα? Τι? Τι το θέλεις? Θα μου πείτε εμένα για capacity. Οπότε εσείς οι δύο κοριτσιά. Γιατί σας ξέρει. Ναι. Γι' αυτό. Λοιπόν, αφού μας ξέρεις λοιπόν, ενεργειακά είσαι πιο familiar μαζί μας. Είμαστε εδώ με τα παιδιά, όπου ήρθαν από την Ελλάδα και θέλουν να μάθουν την ιστορία σου. Θέλω να μου πεις εάν σε σκότωσαν εδώ οι γονείς σου. Αν σε σκότωσαν εδώ, μπορείς να ενεργοποιήσεις όποια συσκευή θες εσύ
ή ακόμα να κάνεις ένα θόρυβο για να πάρουμε κάποια απάντηση. Απέναντι να κοιτάει. Φοβάσαι να μας δώσεις απαντήσεις? Φοβάσαι που είμαστε εδώ? Μήπως φοβάται τους γονείς της ή το χωριό? Ωραία. Το έβαλα να κοιτάει εκεί, γιατί εκεί μας δίνει Ναι. το REM pod. Να το. Και δίνει τώρα. Ναι ρε φίλε, κοιτάει και στη γωνία μέσα. Ωραία. Άρα εγώ το παίρνω Μην το κοιτάμε, μην το κοιτάμε. ως ένδειξη απάντησης προς τη Ρίτα Ματιά. Ματιά, ναι. ότι φοβάσαι τους γονείς σου. Σε έχουν σκοτώσει. Ρε μαλάκες, εντάξει. Κοροϊδευόμαστε τώρα. Έλα, συνεχίζουμε πιο έντονα. Είδες τώρα που γίναμε πιο έντονοι ότι Και σκοτάδι. και σκοτάδι πάει Και το να... κόκκινο μετράει. Προσπάθησες να αποδείξεις στους γονείς σου ότι δεν είσαι αυτό που λένε ότι είσαι και δεν το αποδεχτηκαν? Σε αυτοκτόνησαν αυτοί. Οκ. Τι ρε. Τι. Να μάθουμε την αλήθεια Όχι. θέλουμε. Ναι, Την ερώτηση που έκανε. Δουλέψε αυτό. ναι. Όταν τελείωσε την ερώτηση. Το κλείσω, το ξανανοίξω. Ναι. Σε αυτοκτόνησαν εδώ. Σε ανάγκασαν να αυτοκτονήσεις? Επειδή η αποδοχή τους. Σε έχουν σκοτώσει. Έχει σηκωθεί τρίχα μου. Και μπλε, Σε έχουν σκοτώσει. Και σε έφτεξαν, Ποια το αληθής? ξέρω ότι είναι αλήθεια. Το ξέρω ότι είναι αληθής. Παιδιά, είναι και οι γονείς της εδώ, έτσι. Έχουν ρίξει το φταίξιμο όλο σε σένα γιατί ήσουνα ψεύτισσα. Απόσταση, range. Είδες ότι όσο μιλάει ενεργοποιούνται και πριν. Αναγκάστηκαν να σε αυτοκτονήσουν για να γλιτώσουν από την τροπή που τους προξένησες. Αυτό ήταν. Έχεις μπει στο... Σωστά. Μικρή παρένθεση. Εσύ το πάτησες. Μέσω εσένα μιλάνε τώρα. Το δικό σου ρομαντισμό χρησιμοποιούν, να ξέρεις. Ωραία, σταμάτα. Όχι, μην το λες, ποτέ σταμάτα. Προχωράς. Απλά περιμένεις. Ποτέ σταμάτα. Δεν λέμε στην έρευνα, το έχουμε σταματήσει και εμείς να το λέμε αυτό. Ο Ωραία. φακός δεν έχει ανάψει καθόλου, έτσι, εκεί, τίποτα. Το ξέρω. Το ξέρω ότι έχεις ντραπεί. Πάτα ρέκα από πάνω. Πού? Το χοντρό πάτα. Τέλος, αυτό, δεν πειράζει. Δεν ξέρω γιατί κλείνει. Μία φορά στο τόσο το κάνει, σπάνια. Το ξέρω ότι έχεις ξεφτυλίσει την οικογένειά σου. Μάλλον γι' αυτό σε αυτοκτόνησαν. Θα θέλεις να τους πεις κάτι όμως? Κάτι που θα θέλεις να τους μεταφέρεις? Τι? Καταδικασμένος. Είπε πάω πίσω και σταμάτησε να δουλεύει σαν τρελό. Απ. Τώρα ξεκινάει. Ναι, και όταν είπα θες να μεταφέρεις κάτι στους γονείς σου, απαντάει καταδικασμένος. Ναι. Καταδικασμένοι είναι οι γονείς της. Ναι. Καταδικασμένοι. Και οι γονείς της βρίσκονται εδώ. Έχει πολύ ωραίο pattern εδώ, Μπορείς όμως να συνυπάρξεις στον ίδιο χώρο με αυτούς που σου έκαναν το κακό. Γιατί στην ουσία αυτοί σε οδήγησαν σε αυτή την πράξη ή αυτοί έκαναν αυτή την πράξη. Θέλω να μου δείξεις έντονα την παρουσία σου εδώ
Θέλω να δουν και τα παιδιά που ήρθαν την αλήθεια σου. Γεια, συγγνώμη λίγο. Τι έγινε? Μισό. Κάτι μου λέει εκεί, κάτι. Μισό. Σε αυτόν εδώ το χώρο. Ναι. Στην είσοδο. Δεν ξέρω, έτσι μου Θα ήρθε. το δοκιμάσω. Έτσι μου ήρθε. Ωραία. Θέλω να ρωτήσω άμα αυτή τη στιγμή είναι και ο πατέρας και η μάνα της εδώ πέρα μαζί μας. Είναι και η μάνα και ο πατέρας σου εδώ. Μαλάκα τι, τι να ρωτήσεις, το ρωτάς. Περίμενε, έχασα. Μισό, Ναι, το μισό, κοιτάξτε με λίγο. Κοιτάξτε με λίγο, σας παρακαλώ. Ποτέ στην έρευνα δεν λες, ρώτα αυτό. Μα το ρωτάς. Ναι. Το λέω σε όλους. Γι' αυτό και... Ναι, δεν λες τον άλλον, ρώτα αυτό. Δεν μιλάς στο κινητό και λες πες του το, κατάλαβες. Σε όλους το λέω αυτό. Ναι. Οπότε Κοίτα εδώ. μιλάμε με τον πατέρα και τη μάνα εδώ πέρα, έτσι. Είσαστε εδώ πέρα. Είναι και οι τρεις εδώ. Ναι. Ωραία. Νιώθετε ντροπή για αυτό που κάνατε. Sorry λίγο να κάνω να δείξω ότι... Μιλήστε, ότι δεν υπάρχει κάποιος με... Νιώθετε ντροπή για αυτό που κάνατε. Που ουσιαστικά λόγω αυτών που πιστεύατε και αυτών που λέγαν στο χωριό η κόρη σας έχασε τη ζωή. Έπρεπε να ντρέπεστε, το ξέρετε, έτσι. Πάρτο, το πέ. Μαγεία, Το το είπε. Το πέ. Είναι η λέξη που περιμέναμε να πει Το είπε. πριν. Άρα είχε τη φήμη της μάγισσας. Είχε τη φήμη της μάγισσας. Δεν πιστεύατε την ίδια της σας την κόρη και πιστεύατε τις φήμες που υπήρχαν στο χωριό. Πάω πίσω δεύτερη φορά. Εσείς είστε η αιτία. Εσείς είστε η αιτία που η κόρη σας έχασε τη ζωή της. Τη λέγανε Καλλιόπη. Η Καλλιόπη ήταν η κόρη ή ήσουνα εσύ, η μάνα? Η μάνα. Η μάνα. Ευχαριστώ. Εγώ γιατί νομίζω ότι είναι η κόρη. Μπορεί να παραπληροφορεί. Μπορεί να Μπορεί να θέλει να μπερδέψει. Μπορεί να θέλει να μπερδέψει. Νιώθω ότι είναι η κόρη. Καλλιόπη. Τη τρίτη Τώρα φορά. που το λες, ένδειξη ξανά. Ωραία. Άρα η Καλλιόπη ήταν η κόρη. Ξέρουμε αν είχε αδέρφια, αν είχε αδερφό. Όχι, δεν είχε. Ναι. Εντάξει, που είναι η κάμερα, με δόκο πάνω της. Α, Μην δίνει σημασία τα πλάνα. κάτι έπεσε πάνω. Αποτυχημένος. Έχει συννεφάκια, μικρά. Αποτυχημένοι ήσασταν σαν γονείς. Η κόρη σας ήταν εγγυός. Ωραία. Τι. Το music πάει να δώσει, σταματά. Αυτό είναι το σωστό. Ναι. Ήσουν έγκυος με κάποιο στρατιώτη. Γι' αυτό και δεν δέχτηκαν η δική σου την εγκυμοσύνη αυτή. Καλά, και εκείνα τα χρόνια, άμα δεν είχες παντρευτεί και έμενες Ναι. έγκυος, ήταν ντροπή. Μα δεν πρόλαβε να το μάθει ότι ήταν έγκυος.
Σε ενοχλούσαν οι ματιές από τους χωριανούς που σε έβλεπαν περίεργα? Σπυριμποτάκι. Τάκι. Τάκι. Πες. Δώσε την κάμερα στην Ρίτα. Έλα. Ή βασικά κράταση αυτή. Κράταση αυτή. Φέρε Ρίτα αυτό. Κόρη. Εδώ. Τέλεια. Και πάμε. Κράτα την κάμερα για να κάνω spirit box. Ναι. FM, για αρχή. FM, ναι. Να δείτε πώς το κάνουμε. Xbox. FM. Μέχρι και αυτό θέλω να δείξω, ότι το spirit box δεν το έχεις στο FM. Και τα αφήνεις και παίζει. Είναι λάθος. Σωστό είναι. Ερώτηση. Είναι κάτι εδώ μαζί? Μπορείς να μου πεις το όνομά σου? Και το χαμηλώνουμε. Αυτό είναι το spirit box. Γιατί άμα τα αφήσεις, ο εγκέφαλός θα πιάσει πολλά. Θες, εκείνη ώρα θα σου πει. Αυτό γαμήθηκε. Όλα έχουν γαμηθεί. Όλα. Αυτό τι έχει πάθει εκεί ρε φίλε? Δεν ξέρω. Παίζει non-stop. Και παίζει για αρκετή ώρα, μετά σταματάει. Ναι. Μετά ξαναενεργοποιείται, μετά Τι ξανασταματάει. είπε? Πιο παλιά. Ωραία. Λοιπόν, κλείνω music box. Ναι. Τον Ghost Tube θα το αφήσεις? Ναι, κλείνω music box. Αυτό άστο. Ναι, άστο. Λοιπόν, σκέφτομαι και μετά. Δεν έχουμε... Εγώ δεν κάνω ερωτήσεις, το έχετε πάρει πάνω σας. Ερωτήσεις εσείς. Ξεκινήστε. Έλα, πάμε. Λοιπόν, Έλα. Έλα. Που είναι έτοιμη. δεν είμαι, αλλά πάμε. Α, Μπορείς να μας πεις το όνομά σου, αν είσαι Καλλιόπη? Δεν είμαι. Δεν είμαι. η Καλλιόπη ήταν η μητέρα. Αυτό. Κατάλαβα το λέω στο spirit box. Ναι. Αυτό είδε. Ναι. Άρα η Καλλιόπη ήταν η μητέρα. Αυτό. Ωραία. Είναι η μητέρα. Γι' αυτό είπε και ότι η κόρη είναι πιο όμορφη κλπ. Η μητέρα. Ζήλευε την κόρη σου. Τουλάχιστον μεταξύ μας. Και είπε και ξύλο πίσω. Θα το δω αυτό. Εγώ ότι πιάνω κατευθείαν. Μετά στο μοντάζ τι άλλο έπιασα. Τουλάχιστον μεταξύ μας. Ο πατέρας γνώριζε. Θα σου λέω εγώ τα πιάνω κάτι. Επόμενη ερώτηση. Άρα δεν είχε απαντήσει. Όχι. Ο πατέρας δεν ήθελε αυτή την κατάληξη. Νομίζω είπε Νίκο. Και εγώ άκουσα Νικό κουνή σου. Θα το δω. Θα το Νίκο, δούμε. δεν ξέρω το άλλο. Α, Έλα βέβαια. από εδώ. Ωραία. Σε αυτοκτόνησαν. Σε ανάγκασαν να βάλεις τέλος στη ζωή σου. Σε σκότωσαν ξεκάθαρα. Σας θέλω εδώ μαζί μου. Αφού μας θες εδώ μαζί σου, τότε θα μας δώσεις απαντήσεις. Η παλιά τώρα για τον τάδε έχει μπάλα. Ναι. Οι γονείς, ο πατέρας και η μάνα, έχουν μετανιώσει ή ακόμα εμένουν σε αυτά που είχαν κάνει? Μιας και...
Μιας... Μαμά, παπά. Θα το δω μοντάζ. Μιας και τι. Θύμησέ μου. Θύμισε μου. Θες να θυμηθείς τι έχει γίνει. Έχει φύγει η μνήμη, έχεις ξεχάσει. Έγινα. Έγινες... Τι έγινες. Πρέπει. Θέλω να σε Πρέπει δω, να γίνει. Θέλω να σε δω, πρέπει να γίνει. Μήπως μιλάει αυτός που αγαπούσε την κόρη. Ξεδιπλώστε. Βρίσκεται εδώ και το αγόρι που ήταν σε σχέση με την κοπέλα. Ό,τι λέξη δεν έχουμε πιάσει, την πιάνω μετά στο μοντάζ για να την τοποθετήσω. Εγώ ακούσα φάνη, αλλά μπορεί να ακούσα λάθος. Απλά δεν Θα το μπορούμε δεις. να το ξεδιπλώσουμε Ναι, στις απαντήσεις αυτές. ωραία. Έλα. Γνώριζες ότι ήσουν εγκαιός. Όχι. Όχι, ευχαριστώ. Το αγόρι σου ήταν στρατιώτης. Ναι. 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 Την πρώτη. Το βλέπετε πώς λειτουργεί έτσι. Τον έχουν σκοτώσει εδώ όταν γίνονταν οι αιματοχυσίες. Τον πιάσανε. Ναι. Τον πιάσανε. Τον έδωσαν οι γονείς σου, γιατί δεν τον ήθελαν. Τι. Τον έδωσαν οι δικοί σου, οι γονείς σου. Όχι, το τι ήτανε, τι λες. Οκ. Μισό, γιατί κάτι δεν ξέρω. Δεν υπάρχει λόγος. Α, έλα, χαλάρωσε. Τίποτα. Το χαμήλωσα πολύ. Οκ. Το έβαλα τέρμα κάτω το ηλεκτρομαγνητισμό, δηλαδή πρέπει να κουμπίσει κεραία τώρα. Ωραία, με απάντησε μου το εξής. Τελικά ήσουν μάγισσα. Όχι. Υπήρχε η φήμη ότι ήσουν μάγισσα. Ήσουν αμάγισσα ή ασχολιώσουν απλά με ξόρκια της εποχής. Μπορείς να μου πεις μία από τις δύο λέξεις. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Λογικό είναι. Θεωρείς τον εαυτό σου λοιπόν εσύ μάγισσα. Ναι, άκουσα. Δεν άκουσα ξεκάθαρο, ναι. Οι άλλοι θεωρούσαν εσένα μάγισσα. Είχε βγει αυτή η φήμη και ήταν κακό για σένα. Ένα μικρό όχι. Α, μήπως ένιωθες αλληγορικά λόγω της φήμης σου κλεινώσουνα στο σπίτι και είχε γίνει η φυλακή σου, ο χώρος. Εδώ. Αν δω στο μοντάζ του είπε αυτοκτόνησε, εδώ υπήρχε μια λέξη πριν. Άκουσα το τόνισε, αυτό έπιασα. Αν αυτοκτόνησε εδώ θα είναι σοκ. Το εδώ το άκουσαμε όλοι. Ωραία. Δηλαδή αυτοκτόνησε στο σπίτι σου. Αυτό που λέγεται. 26, κάτι για 26. Μπορεί να ήταν 26 χρονών. Ήσουν 26 χρονών. Τη ζωή σου. Ήμουν τη ζωή σου. Έλα, γαρμπή, Κάτι σαν θρησκεία. Τώρα αν φύγεις. Ιεροσιλή. Κάτι σε Θεοδωρίδου έχει. Ήμουν στη ζωή σου κάτι σαν θρησκεία. Τώρα αν φύγεις θα είναι Ιεροσιλία. ιεροσιλία. Καμιά φορά τα τραγούδια που έρχονται υποσυνείδητα δεν είναι τυχαία. Και να έκανα εγώ έτσι, σε τέτοιο χώρο. Ναι, δεν το έχεις ξανακάνει Σε τέτοιο χώρο. Ναι, Ποτέ. εσύ απόψε έχεις ρέντα. Με τα Όχι, τραγούδια. δεν. Με τα τραγούδια.
Μήπως νιώθεις άβολα εσύ ή η μαμά ή ότι είναι εδώ που βρισκόμαστε εδώ τώρα και προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε και να ξεδιπλώσουμε την ιστορία σου, σας? Λαϊκισμένος. Διαβασμένος. Ότι έχουμε έρθει διαβασμένοι. Και εδώ άκουσα ό,τι θες. Μήπως θες να φύγουμε από εδώ? Θες να κάτσουμε παραπάνω? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έξω. Bye. Άρα θες να φύγουμε? Δεν μπορώ, άκους. Δεν... Έχει μπερδέψει. Θες να κάτσουμε κι άλλο? Φύγετε, Φύγετε. Έχεις κάτι άλλο να μας πεις από την ιστορία σου? Αμάξι. Είναι ιερός χώρος για σένα εδώ? Για μένα. Φοβήθηκα. Φοβήθηκα. Άρα έχει αρνητική μνήμη εδώ ο χώρος? Πριν σας αφήσω. Τι? Δεν ξέρω. Μπερδευτήκα πάρα πολύ με τις απαντήσεις που παίρνω. Κοίτα, είναι απαντήσεις, δεν πάει να πει ότι είναι μόνο από την κοπέλα. Ναι. Όχι. Οτιδήποτε είναι εδώ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν μιλάμε μόνο με... Εμείς κάνουμε σαν να παίρνουμε απαντήσεις μόνο με την Ναι, επειδή κοπέλα. από αυτήν, σε αυτήν απευθυνόμαστε. Όχι, τώρα δίνουν απαντήσεις όλοι που είναι εδώ πέρα αυτή τη Εάν στιγμή. ακούστηκε, όπως άκουσε ο Νίκος, αυτοκτόνησα εδώ, Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Είναι σοκ. Είναι Μαζί για- Έχουμε της την μιλούσαμε. απάντηση που θέλαμε. Φύγω, χθες βράδυ, χθες. Άρα, έλατε από εδώ. Θα την ακούμε. Πες το. Τώρα μπορείς να μιλήσεις στη Πυρούλα Νομίζω και αυτή μπορεί ταυτίστηκε. να μας μεταφέρει ό,τι της λες. Με αυτή τη μέθοδο που κάνουμε. Τα ξημερώματα, Η ιστορία Γράμματα. που έχουν πει τα κορίτσια ναι. Ναι. ισχύει. Το έχω, συνεχίζει. Περίμενα. Η γη αλλάζει, ουρανό. Η γη αλλάζει. Γη αλλάζει. Η γη αλλάζει χέρια μήπως. Η γη αλλάζει, ο καιρός περνάει και όλα αυτά τα κτίρια αλλάζουν. Πήρα. Πέρα. Έχει στεναχωρηθεί που το σπίτι σου ουσιαστικά έχει γίνει ερείπια. Σε αυτό, προπάντων. Σε αυτό προπάντων. Μη ρωτάς γιατί. Πήγα να ρωτήσω γιατί νιώθεις αυτό. Τώρα αφού ακούγεται σαν μούφα, αλλά πήγα να ρωτήσω γιατί το εννοείς αυτό. Και καλά, λόγω μάγισσας, λόγω του λέγανε μαλακίες. Αυτό. Εγώ μόνο, Ισχύει ότι ήσουν μάγισσα πριν κάτι καταλάβαμε. χθες τι είπες. βράδυ, Ισχύει ότι ήσουν μάγισσα Κλείνει. και ότι σε κακομεταχειριζόντουσαν. πέφτει. Επειδή ήσουν μάγισσα Δύναμη. σε φυλακίσανε σε αυτό το Φοβηθώ. σπίτι. Πήγαινε κοντά εσύ γιατί δεν καταλάβαινα κάποια που λέει. Τελικά, Ενδιάμεσα. Και σε φυλακίσανε στο σπίτι για αυτό το λόγο. 3. Μήπως όντως έκανες κάποια πράγματα και αυτά που λέγανε δεν είχαν εντελώς άδικο. Εγώ. Μήπως είχαν δίκιο. Αυτό, μήπως είχαν δίκιο που σε λέγανε έτσι.
Έκανες κακό σε ανθρώπους. Προσπάθησες. Δεν λες τίποτα. Προσπάθησες να τους μακαρίσεις. Προσπάθησες να κάνεις μαγκανίες. Καταλήγει. Να χωρίσουν ζευγάρια, να πεθάνουν άνθρωποι με τα ξόρκια και τα μαγιά. Προσπαθούσε να το κάνεις. Πίσω σου. Πίσω μου. Στα μάτια. Εκεί Βλέπω. γινότανε. Εκεί γινόταν σε αυτό. Στο απέναντι Εντάξει. σπίτι. Το γειτονικό το σπίτι. Προκαλείς. Το ξέρω πάντα. Μήπως αυτό Φύγε. Σε προκαλώ εγώ με αυτά που λέω. Αφού βλέπεις. Λοιπόν, Θες να συνεχίσω να προκαλώ με αυτά που λέω. Επειδή δεν πιστεύω ότι ήσουν μάγισσα. φεύγω. Και εδώ θα κάτσεις. Με εμένα δεν μπορείς να μου κάνεις τίποτα, όπως τις άλλες φορές. Εγώ. Πάλι για άλλη μια φορά αντιμετωπίζω αυτή την κατάσταση. Lady. Ναι, ναι. Άρα ήσουν Τα αμούφα. παλιά. Ήσουν ψεύτρα. Και επειδή ήσουν ψεύτρα, εσύ θέλεις να αποδείξεις ότι είσαι μάγισσα και έκανες πολλά για να πιστούν όλοι ότι είσαι μάγισσα και έτσι λοιπόν σε πιάσανε, Βαρέθηκα. σε κλειδώσανε και αυτοκτόνησες. Γιατί αυτοκτόνησες, γιατί δεν μπορούσες να γίνεις μάγισσα εν τέλει. It's a bad time. Δεν μπορούσες να γίνεις μάγισσα. Δεν αυτοκτόνησες γιατί ήσουν μάγισσα. Σωστά. Ήταν η διακαής πόθος σου. Ή μήπως η μάνα σου ήθελε να είσαι... Να απολογηθείς. Η μάνα σου ήθελε να σε κάνει μάγισσα προφανώς. Η μάνα σου ήθελε να σε κάνει μάγισσα. Προκαλούσες. Προκαλώ όσο θες. Να μην το πω ξανά. Γιατί θα σε Το φοβηθώ νου για σου. κάτι. Θα σε φοβηθώ για κάτι. Δεν θα μπορώ να φύγω. Θα έρθεις μαζί μου Ελλάδα. Μπορείς. Εγώ σε προκαλώ. Είσαι καλοδεχούμενη. Άμα έρθεις, Είσαι καλοδεχούμενη. μην τους το πεις. Θες να έρθεις Θα μαζί έμενα μου εγώ και θα έρχεται μαζί μου. και να κυκλοφορείς μέσα εκεί που μένω και να μου λένε ότι κάτι βλέπουμε όλοι. Κάτι βλέπουμε, αυτό θέλεις. Έξω. Εγώ σε αφήνω, δεν ξαναρωτάω τίποτα. Ας ρωτήσουν τα παιδιά. Φιλέ. Αχμέτ. Ας ρωτήσουν τα παιδιά. Δεν είμαστε φίλοι. Αχμέτ. Δεν είσαι φίλη μου. Εγώ. Δεν είσαι φίλη μου. 37. Θα μου πεις τα νούμερα του Τζόκερ. Η ταχύτητα έχει μείνει. Άκυρα. Πάμε, ρωτήστε. Ρώτα, Ρίτα. Ρώτα, τσούνο μου να ρωτήσεις εσύ. Όχι βρε, ό,τι νιώθεις, ρώτα. Ρώτα, δεν είμαι καλή στις ερωτήσεις εγώ. Πρέπει να μου έρθει η στιγμή. Το θέλημα. Αχμέτ που είπες ήταν ο φίλος σου Τούρκος. Εκεί που πας, Μήπως θα έχεις με Τούρκο. Αχμέτ είναι τουρκικό. αυτές τις νύχτες συχνάζουν Τούρκοι και Έλληνες μαζί το φως. και γίνεται το έλα να δεις. Έγινε την εποχή. Μήπως θα έχεις με Τούρκο και δεν σε θέλαν και στο χωριό και γι' αυτό. Και δεν σε θέλαν και οι γονείς σου. Προσπαθείς τόση ώρα να μας το παίξεις καλή, ότι εσύ είσαι το θύμα. Τελείωνε. Θα πέσει από τα σύννεφα στη συνέχεια. Η μάνα σου ήταν μάγισσα. Ή μήπως η μάνα σου ήταν προξενήτρα. Παραπληροφορεί. Τι? Παραπληροφορεί. Παραπληροφόρηση. Ή μήπως ήταν προξενήτρα. Η μάνα σου δεν ήθελε τον Αχμέτ. Σαν εμένα. Τα ίδια σκατά δηλαδή. Ήσταν και δύο. Όμορφες. Βαρέθηκα. Όμορφες και ήσασταν τα ίδια σκατά στο χωριό. Ήσασταν το βδέλημα του χωριού. Κουβέντα. Όχι, θα συνεχίσω να μιλάω. Αλάχ. Αλλάχ. Δύο. Βίασε. Δεν κατάλαβα κάτι είπε. Μήπως ήσασταν και προδότες, προδότριες.
Μήπως ήσασταν γενικά σαν οικογένεια η ντροπή του χωριού. Ήσουν απλά ένας. Ήσασταν δοσύλλογοι προς τους Τούρκους. Είχατε στρέψει και τη Πού πίστη σας γυρνάς? προς τον Αλλάχ. Βγάλτε μια φωτογραφία. Δεν Δεν έχω το τρέπεσαι. τηλέφωνο μου. Εσύ είπες Αλλάχ, δεν πίστευες στον Αλλάχ. Πιο καλά. Σε βίασε Τούρκος κάτοικος του χωριού και το παιδί ήταν δικό του, γι' Έλα αυτό κοντά. σε άφησε ο άλλος. Συνέχεια. Χωρίς κανένα λόγο. Και αυτό το σπίτι που όπως το βλέπω ήταν από τα πλούσια, ήταν Αρχοντικό. αρχοντικό. Σε βαθμό. Μήπως ουσιαστικά κάνατε δουλειές με τους Τούρκους για λεφτά. Κανένας άλλος. Άσε με ήσυχο. Ο Αχμέτ που είπες είναι εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή. Αχμέτ, είσαι εδώ μαζί μας. Φύγε. Είσαι εδώ μαζί μας, ρε. Δεν έχεις πρόθεση να. Ήξερες την οικογένεια Αχμέτ, είχες πάρει εδώ Διάφορα. μαζί Η τους. ζωή μία φορά. Τι να πω. Πώς θα σε αντιμετωπίσω. Αγκαλιά, Ο Αχμέτ σε βίασε. κάτι βρωμάει. Καλά εδώ και ώρα. Φως μου. Το μεταξύ είναι σαν να Ναι. μιλάνε μεταξύ τους αγκαλιά, φως μου. Φως μου. Δες με στα μάτια, δες σε. Μιλάτε μεταξύ σας τώρα. Φοβάμαι. Λέει συνέχεια μάτια από την ώρα που ήρθαμε. Σβήνω. Είχες όμορφα μάτια που μάγευαν τους άντρες. Μεταξύ μας. Ναι. Όχι εγώ. Να πω κάτι που σκέφτηκα. Με έχεις δει. Ζούσαν και Τουρκοκύπριοι εδώ Ναι, πέρα, έτσι. Τούρκοι. Μήπως αυτό το σπίτι άνοικε σε Χαχα, Δήμητρα. Α, Αχ, αισθάνομαι Μήπως αυτό το σπίτι άνοικε σε τουρκοκύπρια οικογένεια. το πρόσωπο. έμοιαζε στο πρόσωπο με κάποια από εμάς. Ποια λέγαν Δήμητρα. Της Αγίας, η αγάπη Θεωρώ ότι λέω άκυρα τώρα. δεν χαρίζουμε. Έχω πάθει. Θες να σταματήσουμε. Ψεύτη. Να σου πω ρε κοπελιά, θες να σταματήσουμε, να φύγουμε από εδώ. Φύγε. Εντάξει. The God. Απλό ήτανε, δεν χρειάστηκε. Master. Πάρ' την κάμερα. Σπυρουλά. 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 Έλα. Επειδή ρωτήσαμε, έβγαλε κάποια πράγματα και επειδή ρωτήσαμε να φύγουμε, στα κάπα λες φύγε. Όντως. Τελείωνε, ναι. Μαλακά. Τέλειο. Πάρε εσύ και... Δώσ' μου την Κάποια κάμερα, δώσ' την κάμερα, φάση. δώσ' την κάμερα. Πάρε εσύ αυτό λίστο. Ρε, τα χέρια μου δεν θα νιώθω καν πρώτο. Κάποια φάση, αυτό το κόκκινο, το βλέπω όλο μόνο. Αυτό είναι. Δεν έβλεπα το χρόνο. Εκεί ξεκινάς και δίνεις. Σε κάποια φάση σκεφτόμουν να σου πω να με σταματήσεις. Όταν το νιώσεις αυτό, πάντα σταματάς. Δεν ζαλίστηκα. Αν ζαλιζόμουν, ναι. Όμως κάποια φάση. Δεν ζαλίστηκες γιατί συντονίστηκες. Όταν μαυρίζεις, συντονίζεσαι. Δεν ήθελα να με σταματήσεις μετά. Έτσι γίνεται. Σχεδόν κανείς δεν θέλει με αυτά. Ενώ νομίζουν ότι θα πάθουν κάτι, τελικά δεν θες. Το μεταξύ Θέλω λίγο το music box. μιλούσε τουρκικά σε κάποια φάση. Το κατάλαβα.
Λοιπόν, παιδιά, εμείς τελειώσαμε. Έλα μωρή πιο εδώ. Εγώ είμαι. Λοιπόν, τελειώσαμε. Με τη μάγισσα. Δεν κρυώνουμε, κάνει ζέστη εδώ. Πολύ ζέστη. Έχει πολύ ζέστη. Λέμε να ράξουμε, να βγάλουμε τα μπουφά, να κάνουμε κοντομάνικα. Θα πεθάνουμε εδώ. Λοιπόν, αν ήμουν λίγο πιο έντονος, δεν με νοιάζει. Έτσι είμαι. Λογικά, βασικά λογικά, δεν υπάρχει λογική σε αυτό. Τι έκανες εσύ? Γδύθηκε. Του πετάς την κάμερα στο κεφάλι τώρα. Βλέπετε, τραβάω. Στην Κύπρο, στην Αφρική να πάμε, τα ίδια θα κάνει. Λοιπόν, συμφραζόμενα, θεωρητικά, πολύ θεωρητικά πάντα, μας είπε η φίλη μας, η Μαγισούλα, η μικρή, ποια ήταν η Μαγισούλα, Αριέλ, όχι δεν ήταν η Μαγισούλα. Καλλιόπη μας είπε, αλλά ήταν η μάνα τελικά. Όχι, κατάλαβα τι λέει. Η μικρή Μάγισσα, πώς λέγονταν στα καρτούν. Μάγια. Η Μάγια λοιπόν, Ήταν η μέση. Μελισσούλα. Μελισσούλα είπε. τέλος πάντων, ο Bugs Bunny, ναι, Το βρήκε με περηφάνεια, ρε. Το βρήκε. Και αυτός λέει Μάγια. η Συμφωνείς. γυναίκα του Χάρι Πότερ, ωραία. Ναι, όλα τα να πω. Λοιπόν, Η Ούρσουλα. ναι, η Βλαμπία. Η Πινελόπη λοιπόν θεωρητικά πάντα έτσι στη Καλλιόπη αυτό. Μάλλον ήταν, δεν ξέρω τι θα κόψω εδώ. δεν ξέρω αν τα αφήσω ωραίο το αρχείο, αλλά τέλος πάντων περνάμε καλά, ναι. Με αυτή που μάλλον ήταν μάγισσα, κάτι με τη μαμά της παίζει, κάτι με τις φήμες. Με έναν Τούρκο είπε Αλάχ, είπε Κάτι με Τούρκο, καλά τότε ξέρετε γινόντουσαν όλα αυτά, δεν το συζητώ και άμα βασικά παίζει να τους παίρνανε χαμπάρι ότι ήταν με Τούρκο. Παίζει για δικαιολογία να είπαν ότι είναι και μάγισσα για να την σκοτώσουν, ναι. Οπότε κάτι τέτοιο παίζει να παίχτηκε και ειδικά αυτά της εποχής. Αυτό ήτανε. Από κάτω περνάει η λεζάντα των κοριτσιών, Paradox. Παρανόξ. Paradox ήθελε να βγει ο Νίκος. Σπυρούλα, Ρίτα. Hunger Nights, like, subscribe, hype, comment, merchandising, e-food, Volt. Τι λες ρε. Sprite, Coca-Cola, Zero. Ό,τι υπάρχει σε μπράτ. Γεια.